Μάθημα 1. Εφαρμογή της γνώσης. Είναι αλήθεια ότι οι ακαδημαϊκές γνώσεις είναι πολύ σημαντικές για τις εξετάσεις μας. Το ελπίζω κι εγώ, αλλά είναι καλύτερο να αποκτήσετε πρακτικές δεξιότητες νωρίς. Θα έπρεπε να κάνω αίτηση για μια θέση στο τοπικό νοσοκομείο αυτό το καλοκαίρι. Πιστεύετε ότι η τεχνολογία θα αλλάξει τον τρόπο που εργαζόμαστε? Πρέπει να μάθουμε πώς να εργαζόμαστε παράλληλα με αυτές τις νέες μηχανές. Θα ξεκινήσω την αναζήτηση μέντορα αύριο το πρωί. Είμαι λίγο αγχωμένος για την έναρξη της πρώτης μου επαγγελματικής δουλειάς. Σας ευχαριστούμε για την υποστήριξή σας σε αυτό το απαιτητικό εξάμηνο. Θα φέρω τις σημειώσεις μου και λίγο καφέ για εμάς. Μάθημα 2. Ιστορικές πόλεις. Τα κτίρια είναι πολύ καλά διατηρημένα για την τόσο παλιά τους εποχή. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να διατηρήσετε την ομορφιά της περιοχής. Μου αρέσει να βλέπω τους ηθοποιούς ντυμένους με παραδοσιακές ενδυμασίες. Είναι αληθινός σιδηρουργός που εργάζεται εκεί πέρα. Η ατμόσφαιρα εδώ είναι πολύ ήρεμη και εκπαιδευτική. Θέλω να φωτογραφίσω τις ξύλινες πόρτες. Θα περπατήσω αργά για να μην πέσω στις πέτρες. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε τις ρίζες μας και τον πολιτισμό μας. Ελπίζω τα χρήματα να βοηθήσουν να διατηρηθεί αυτή η πόλη για πάντα. Μάθημα 3. Εσωτερικό ταξίδι. Ίσως θα έπρεπε να δοκιμάσεις λίγα λεπτά διαλογισμού σήμερα. Σίγουρα είναι ένα ταξίδι αυτογνωσίας και ηρεμίας. Μπορείτε να ξεκινήσετε με μόλις 5 λεπτά κάθε πρωί. Εστιάστε μόνο στην αναπνοή σας για να ηρεμήσετε το μυαλό σας. Αυτό είναι φυσιολογικό και πρέπει να κάνεις υπομονή με τον εαυτό σου. Πολλοί διάσημοι ηγέτες χρησιμοποιούν αυτή τη τεχνική για να παραμένουν παραγωγικοί.
Αυτός είναι ένας πολύ δημοφιλής τρόπος για να ξεκινήσετε την πρακτική σας. Θα παρατηρήσετε τα ωφέλη αν είστε συνεπείς. Πες μου πώς νιώθεις όταν συναντηθούμε αύριο. Μάθημα 4. Υπέροχη διαμονή. Η διαμονή μου σε αυτό το ξενοδοχείο ήταν απολύτως τέλεια. Η θέα από το μπαλκόνι μου ήταν πραγματικά μαγευτική. Όχι, όλα ήταν υπέροχα και είμαι πολύ χαρούμενος. Η εξυπηρέτηση ήταν πολύ επαγγελματική και πολύ γρήγορη. Θα συστήσω αυτή την τοποθεσία σε όλους τους φίλους μου. Έχετε ξενοδοχεία και σε άλλες μεγάλες πόλεις. Θα αναζητήσω την επωνυμία σας στο επόμενο ταξίδι μου. Έχω αφήσει μια θετική κριτική στην ιστοσελίδα σας. Σας εύχομαι μια πολύ γεμάτη και επιτυχημένη σεζόν. Μάθημα 5. Απροσδόκητη βοήθεια. Ήταν για ανθρώπους που βοηθούσαν άλλους στην κοινότητά τους. Πότε βοήθησες κάποιον απροσδόκητα, Τζον? Αυτό ήταν πολύ ευγενικό, επειδή πιθανότατα ανησυχούσε πολύ. Σου είπε τίποτα αφού τελείωσες τη δουλειά? Το να βοηθάς έναν άγνωστο μπορεί να κάνει πολύ μεγάλη διαφορά. Κάποτε βρήκα ένα χαμένο πορτοφόλι και το επέστρεψα στον κάτοχό του. Έκλαιγε επειδή τα χρήματα του ενοικίου της ήταν μέσα σε αυτό. Πρέπει να προσπαθούμε να βοηθάμε έστω και ένα άτομο κάθε μέρα. Θα ψάξω να βρω μια ευκαιρία να βοηθήσω κάποιον σήμερα. Μάθημα 6. Λίστα αγορών. Ποια είναι η συγκεκριμένη ρύθμιση για αυτό το είδος πίτας? Πόσο χρόνο θα χρειαστεί το κοτόπουλο για να ψηθεί εντελώς? Αυτό ακούγεται αρκετά εύκολο για έναν αρχάριο σαν εμένα. Πρέπει να αγοράσουμε φρέσκα λαχανικά από την αγορά.
Θα αγοράσω επίσης λίγο βούτυρο υψηλής ποιότητας για τη βάση. Πεινάω πολύ και μόνο που σκέφτομαι αυτό το γεύμα. Αυτό θα είναι ένα πολύ υγιεινό και νόστιμο δείπνο. Έχουμε ένα γεμάτο σακουλάκι αλεύρι έτοιμο για χρήση. Θα πάω στο μαγαζί να πάρω λαχανικά. Μάθημα 7. Νέο κατάστημα. Η αρχιτεκτονική είναι πολύ μοντέρνα και πολύ φωτεινή. Ακούγεται καλό, ανυπομονώ να δω τι θα προσφέρει. Θέλω να δω τη νέα συλλογή παπουτσιών σήμερα. Ο κόσμος είναι πολύ ενθουσιασμένος με τη μεγάλη πώληση των εγγενείων. Ελπίζω να έχουν το μέγεθός μου στις κόκκινες μπότες. Ευχαριστώ, μου αρέσει να φοράω πράγματα που είναι διαφορετικά. Οι τιμές φαίνονται πολύ λογικές για την ποιότητα. Ας πάμε μέσα τώρα που η ουρά είναι μικρότερη. Νομίζω ότι βλέπω τις κόκκινες μπότες κοντά στο παράθυρο. Μάθημα 8. Ηχογραφημένο μήνυμα. Θέλω να κάνω καλή εντύπωση στους πελάτες μας. Τι πρέπει να κάνω αν δεν βρίσκομαι στο γραφείο μου? Πρέπει να το συμπεριλάβω αυτό στο ηχογραφημένο φωνητικό μου μήνυμα. Θα τους πω πότε θα επιστρέψω στο γραφείο. Θα ελέγχω τα μηνύματά μου κάθε ώρα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Σας ευχαριστώ που μου μάθατε αυτές τις σημαντικές δεξιότητες γραφείου. Θα ηχογραφήσω το νέο μου χαιρετισμό τώρα, Τζον. Θα εξασκηθώ στο σενάριο μου μία φορά πριν το ηχογραφήσω. Νιώθω πολύ πιο σίγουρος για τη δουλειά μου σήμερα. Μάθημα 9. Μαύρη Εκκλησία. Η μουσική του επηρεάστηκε από τους ήχους της παιδικής του ηλικίας. Η μουσική εκεί ήταν πολύ συναισθηματική και πολύ δυνατή. Αυτή η εμπειρία τον βοήθησε να δημιουργήσει ένα νέο στυλ μουσικής.
Τα τραγούδια του έγιναν πολύ δημοφιλή σε όλο τον κόσμο. Πρέπει να δούμε την ιστορία με πολύ κριτικό μάτι. Η μουσική έχει τη δύναμη να φέρνει κοντά διαφορετικούς ανθρώπους. Θέλω να ακούσω μερικές από τις πρωτότυπες μελωδίες του. Θα πάω εκεί τώρα να ακούσω τις παλιές ηχογραφήσεις. Η ιστορία είναι πιο ενδιαφέρουσα όταν ακούς μουσική. Μάθημα 10. Ολυμπιακός στόχος. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες είναι μια πολύ αρχαία και ευγενής παράδοση. Συμφωνώ ότι ο αθλητισμός μπορεί να ενώσει πολλούς διαφορετικούς πολιτισμούς. Ήθελε ο αθλητισμός να συμβάλλει σε μια καλύτερη κοινωνία. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις τόσο υψηλά επίπεδα ανθρώπινης δεξιότητας. Αυτό είναι ένα πολύ αμφιλεγόμενο θέμα στις ειδήσεις σήμερα. Ωστόσο, τα παιχνίδια προσελκύουν πολλούς τουρίστες στην περιοχή. Ελπίζω η προσοχή να παραμείνει στο πνεύμα των αθλητών. Θα επεφημίσω τους δρομείς στον τελικό αγώνα. Θα είναι μια πολύ ιστορική στιγμή για το άθλημα. Μάθημα 11. Απαγορεύονται οι γυναίκες. Γνωρίζατε ότι η φυσική αγωγή έχει αλλάξει πολύ. Στη Βόρεια Αμερική, οι γυναίκες απαγορευόταν να συμμετέχουν. Χρησιμοποίησαν τους λεγόμενους ιατρικούς λόγους για να κρατήσουν τις γυναίκες έξω. Πλέον γνωρίζουμε ότι η άσκηση είναι υγιεινή για κάθε άνθρωπο. Οι γυναίκες αγωνίστηκαν για το δικαίωμα στο παιχνίδι και στον ανταγωνισμό. Χαίρομαι που αυτές οι παλιές ιδέες δεν γίνονται πλέον αποδεκτές. Κάθε μαθητής θα πρέπει να έχει τις ίδιες ευκαιρίες για μάθηση. Θα πρέπει επίσης να αναφέρετε τους διάσημους ηγέτες του κινήματος. Η εργασία σας θα είναι πολύ ενδιαφέρουσα για τον καθηγητή μας. Μάθημα 12. Κοινοτική λέσχη. Πρόκειται για την τοπική λέσχη Κυπουρική στο πάρκο μας.
Ενδιαφέρεσαι να γίνεις μέλος μιας κοινοτικής λέσχης, Τζον? Μου αρέσει να καλλιεργώ λουλούδια και φρέσκα βότανα στο μπαλκόνι μου. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να βελτιώσουμε το τοπικό μας περιβάλλον. Θα υπογράψω στη λίστα σήμερα μετά τη δουλειά. Το να έχεις ένα χόμπι κάνει τη ζωή πολύ πιο ενδιαφέρουσα. Οι φρέσκες ντομάτες από τον κήπο έχουν πολύ καλύτερη γεύση. Ανυπομονώ για την πρώτη μας συνάντηση με τους γείτονες. Σας ευχαριστώ που μου είπατε για αυτή την υπέροχη ευκαιρία. Μάθημα 13. Κοινόχρηστος λογαριασμός. Ξέχασα να σου δώσω τα χρήματα για αυτά τα πράγματα χθες. Θέλω να βεβαιωθώ ότι και οι δύο πληρώνουμε το μερίδιο που μας αναλογεί. Αυτός είναι ένας πολύ απλός τρόπος για να διαχειριζόμαστε τα χρήματα του σπιτιού μας. Θα πρέπει να αγοράσουμε περισσότερα φρούτα στην επόμενη επίσκεψή μας. Χρειαζόμαστε κάποια είδη καθαρισμού για την κουζίνα. Θα τα πάρω αύριο στο δρόμο για το σπίτι. Σε ευχαριστούμε που χειρίστηκες αυτό το έργο για μας, Τζον. Η συμβίωση είναι πολύ πιο εύκολη όταν είμαστε οργανωμένοι. Θα ελέγξω το συνολικό ποσό του λογαριασμού μας απόψε. Μάθημα 14. Εξάσκηση στην κιθάρα. Ευχαριστώ, ήμουν πολύ αγχωμένος πριν ξεκινήσω. Αυτή είναι μια μεγάλη αφοσίωση στη μουσική σας τέχνη. Αυτή είναι η πρώτη φορά που έπαιξα μπροστά σε κοινό. Θέλω να συμμετάσχω σε μια τοπική μπάντα του χρόνου. Ποιο είδος μουσικής σου αρέσει να παίζεις περισσότερο? Η μουσική είναι μια παγκόσμια γλώσσα που όλοι καταλαβαίνουν. Θα συνεχίσω να εξασκούμε κάθε πρωί πριν το σχολείο. Ελπίζω να γράψω τα δικά μου πρωτότυπα τραγούδια πολύ σύντομα. Η υποστήριξή σας σημαίνει πολλά για μένα ως φίλο. Μάθημα 15. Καιρικές επιπτώσεις.
Ο καιρός επηρεάζει πραγματικά την καθημερινότητά μας, Τζον. Ήθελα να πάω για τρέξιμο στο πάρκο σήμερα. Σε κάνει να νιώθεις λίγο λυπημένος ο κρύος καιρός? Πολλοί άνθρωποι μένουν σπίτι όταν βρέχει έτσι. Ελπίζω το λεωφορείο να φτάσει στην ώρα του για να μην αργήσουμε. Η επιστήμη λέει ότι το ηλιακό φως είναι πολύ σημαντικό για την υγεία. Θα πρέπει να προγραμματίσουμε μια εσωτερική δραστηριότητα για απόψε. Αυτό είναι το τέλειο σχέδιο για ένα βροχερό βράδυ Παρασκευής. Το λεωφορείο έρχεται από τη γωνία εκεί πέρα. Μάθημα 16. Εσωτερική φύση. Μου αρέσει να έχω τη φύση εδώ μέσα μαζί μου. Κάνει τον αέρα να φαίνεται πολύ πιο φρέσκος και καθαρότερος. Πρέπει να ξέρετε πόσο νερό χρειάζεται ο καθένας καθημερινά. Αυτό είναι ένα τροπικό φυτό που αγαπά το λαμπερό ήλιο. Ένας μικρός κάκτος είναι πολύ εύκολο να διατηρηθεί για ένα λαχάριο. Τα φυτά βοηθούν επίσης στη μείωση του στρες όταν εργάζεστε. Μπορώ να σας δώσω ένα μικρό μόσχευμα από αυτό το φυτό. Θα το βάλω σε μια μικρή γλάστρα για εσάς σήμερα. Θα δείτε πόση χαρά φέρνει λίγη φύση. Μάθημα 17. Ταξινόμηση στη Βόνη. Δεν έχω οργανώσει τα πράγματά μου για πολύ καιρό. Πέρασε από κάθε στίβα και να είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου, Άννα. Δεν έχω φορέσει αυτό το πουλόβερ εδώ και 3 χρόνια. Νιώθω λίγο λυπημένος που αφήνω πίσω μου τα παλιά μου πράγματα. Αυτό είναι αλήθεια και μια καθαρή ντουλάπα είναι πολύ ικανοποιητική. Αυτό θα με βοηθήσει να ετοιμαστώ πιο γρήγορα το πρωί. Δεν θα τα χρειαστούμε μέχρι τον Νοέμβριο. Εκτιμώ τη βοήθειά σου με αυτό το μπερδεμένο έργο, Τζον. Θα πάω τις σακούλες με τις δωρεές στο φιλανθρωπικό κέντρο.
Μάθημα 18. Προκλητικές δηλώσεις. Η νομική διαδικασία είναι πολύ αυστηρή και λεπτομερής. Αυτό διασφαλίζει ότι η αλήθεια θα αποκαλυφθεί στο δικαστήριο. Ο δικηγόρος ψάχνει για τυχόν λάθη στην ιστορία. Νομίζεις ότι είναι δύσκολο να είσαι μάρτυρας? Ο δικαστής οφείλει να παραμείνει ουδέτερος καθ' όλη τη διάρκεια της δίκης. Οι νομικές υποθέσεις μπορεί μερικές φορές να χρειαστούν πολύ χρόνο για να ολοκληρωθούν. Θέλω να γίνω δικηγόρος υπεράσπισης στο μέλλον. Ευχαριστώ, θα συνεχίσω να δουλεύω σκληρά στα μαθήματά μου. Αυτή θα ήταν μια πολύτιμη μαθησιακή εμπειρία για εμάς. Μάθημα 19. Πολιτισμικός γάμος. Σε ορισμένους πολιτισμούς, οι οικογένειες παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο στην επιλογή. Είναι λιγότερο πιθανό να πάρουν διαζύγιο σε αυτές τις κοινωνίες. Οι άνθρωποι στη Δύση προτιμούν να επιλέγουν οι ίδιοι τους συντρόφους τους. Ωστόσο, το ποσοστό διαζυγίων είναι πολύ υψηλότερο σε αυτές τις χώρες. Μπορούν να παρέχουν συναισθηματική υποστήριξη και χρήσιμες συμβουλές. Η ισορροπία είναι το κλειδί για μια υγιή και μακροχρόνια σχέση. Βλέπουμε πολλούς νέους ανθρώπους να ακολουθούν νέες παραδόσεις σήμερα. Η κοινωνιολογία μας βοηθά να κατανοήσουμε αυτές τις παγκόσμιες αλλαγές. Μπορώ να μοιραστώ μερικά άρθρα από πρόσφατες μελέτες μου. Μάθημα 20. Νέα γυαλιά. Φοράω τα καινούργια μου γυαλιά για πρώτη φορά σήμερα. Από πού τα πήρες, Άννα? Είναι πολύ μοντέρνα και εφαρμόζουν τέλεια στο πρόσωπό σας. Μπορείτε να δείτε πολύ καλύτερα με αυτούς τους νέους φακούς. Είναι σημαντικό να προστατεύετε τα μάτια σας όταν εργάζεστε. Θα πρέπει να κάνετε ένα διάλειμμα κάθε 20 λεπτά. Έχουν άλλα χρώματα αυτού του συγκεκριμένου σκελετού.
Μπορεί να πάω σε εκείνο το μαγαζί να ψάξω μόνος μου. Ευχαριστώ, θα ήθελα πολύ να δω τη συλλογή τους. Μάθημα 21. Προσφορά δώρων. Οι άνθρωποι γιορτάζουν όταν τελειώνουν το σχολείο ή βρίσκουν μια νέα δουλειά. Υπάρχουν εκατοντάδες λόγοι για να κάνεις ένα πάρτι. Ποιο είναι ένα καλό δώρο για ένα πάρτι εγγενείων σπιτιού? Πρέπει το δώρο να είναι πάντα πολύ ακριβό. Μου αρέσει να κάνω δώρα που είναι χρήσιμα για το σπίτι. Μερικές φορές μια απλή κάρτα είναι αρκετή για να δείξει την αγάπη σου. Η κοινωνικοποίηση είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της καθημερινότητάς μας. Σίγουρα θα σου φέρω ένα ξεχωριστό δώρο. Θα σε βοηθήσω με τη διακόσμηση του πάρτι. Μάθημα 22. Ψηλά ηφαίστεια. Υπάρχουν πολλά πολύ διάσημα ηφαίστεια που βρίσκονται εκεί. Αυτά τα ηφαίστεια είναι και τα δύο πολύ ψηλά και φτάνουν σε ύψος. Αυτό είναι ένα πολύ εντυπωσιακό ύψος για οποιοδήποτε βουνό. Είναι ασφαλές να περπατήσω κοντά στην κορυφή του ηφαιστείου. Ο αέρας πρέπει να είναι πολύ κρύος σε αυτό το μεγάλο υψόμετρο. Η Χαβάη φημίζεται για τη μοναδική και φυσική ομορφιά της. Η φύση είναι ταυτόχρονα δυνατή και πολύ όμορφη. Τζον. Θα ψάξω για περισσότερες φωτογραφίες από τα νησιά της Χαβάη. Μπορούμε να σχεδιάσουμε ένα μακρύ ταξίδι για την επόμενη χρονιά. Μάθημα 23. Πάρκο του Σαββάτου. Θα πρέπει να περάσουμε λίγο χρόνο έξω στον καθαρό αέρα. Μια διασκεδαστική μέρα στο πάρκο θα ήταν πολύ χαλαρωτική για εμάς. Θα φέρω ένα φρίσμπι για να παίξουμε ένα παιχνίδι. Μπορούμε να νοικιάσουμε ένα μικρό σκάφος για μια ώρα εκεί. Ελπίζω να μην έχει πολύ κόσμο το πάρκο το Σάββατο.
Θα σε συναντήσω στην κεντρική πύλη στις 10 η ώρα. Θα είναι μια πολύ ήρεμη και χαρούμενη μέρα για εμάς. Θα ετοιμάσω το φαγητό την Παρασκευή το βράδυ. Χαίρομαι που περνάω χρόνο με έναν καλό φίλο. Μάθημα 24. Ενότητα φορέματα. Ψάχνω για ένα μπλε φόρεμα που να μην είναι πολύ κοντό. Έχω μεγάλη ποικιλία χρωμάτων και διαφορετικά στυλ. Η τιμή είναι λίγο υψηλή για τον τρέχοντα προϋπολογισμό μου. Θα ελέγξω τώρα τη σελίδα με τις εκπτώσεις στην ιστοσελίδα τους. Ναι, αν η παραγγελία είναι πάνω από $50, είναι δωρεάν. Θέλω να βεβαιωθώ ότι το ύφασμα είναι υψηλής ποιότητας. Πολλοί λένε ότι τα μεγέθη είναι πολύ ακριβή. Νομίζω ότι το σκούρο πράσινο φόρεμα είναι το αγαπημένο μου. Θα το προσθέσω στο καλάθι αγορών μου αμέσως. Μάθημα 25. Λίστα ταξιδιών. Έχω ήδη ετοιμάσει το κοστούμι μου και τα επίσημα παπούτσια μου. Μην ξεχάσετε τον φορτιστή σας και έναν τοπικό χάρτη. Έχεις τα αρχεία αποθηκευμένα σε κάποια μικρή μονάδα φλες. Θα πρέπει να φέρουμε μια μικρή ομπρέλα σε περίπτωση βροχής. Θα βάλω ένα μικρό kit πρώτων βοηθειών στη βαλίτσα μου. Πρέπει να φτάσουμε στο αεροδρόμιο 2 ώρες νωρίτερα. Είμαι λίγο αγχωμένος για τη μεγάλη πτήση. Θα προσπαθήσω να κοιμηθώ για να είμαι έτοιμος για δουλειά. Θα ελέγξω το διαβατήριό μου άλλη μια φορά.